Πες μου το site σου, κοπέλα. Φιντέ, γουστάρα, προσχώρηση. Μεγάλα, ποια είσαι. Κατάλεξες ποια είμαι. Μην το πεις, δεν θέλω να μάθω. Θέλω να σε ξέρω τι πως είσαι. Δεν με ενδιαφέρει ότι τα μπλούτς είναι υποδόσεις. Κι όμως έχεις μπροστά σου μια θεά. Δεν το βλέπω στραβός μου είσαι. Έχεις και ωραίο όνομα, Αθηνά. Ξέρεις ποια ήταν η θεά Αθηνά. Υπήρχε κι άλλη. Ήταν η θεά της Σοφίας. Εγώ είμαι αυτή. Δεν ξέρω αν είσαι θεά της Σοφίας, πάντως θεά είσαι. Μα είμαι και θεά της Σοφίας. Η αλήθεια είναι πως οι όμορφες το έχουν καβαλήσει το καλά. Ό,τι πεις κούκλα, πες μου το email σου. Το ποιο? Το email σου για να επικοινωνούμε. Λέει και γράφω. Τι είναι αυτό? Λάπτοπ. Δηλαδή, Φορτό PC. πάλι δεν κατάλαβα. Κομπιούτερ. Που σημαίνει? Υπολογιστή. Πάλι δεν κατάλαβα. Αυτό που αγαπούν και παίζουν τα παιδιά. Τι τουρκικά το λένε στο κλάσσε φταί. Καταλαβείς τι τα πράγματα μου λες. Καλά, από πού είσαι και είσαι τόσο όμορφη, κόρη Σαράνος. Είμαι τον άλλο μου, με το Δία. Ποιο Δία? Το Δία με τους χειροβρούς. Αυτό που λες στις τράπεζες, χαζή σύστημα Δίας έχει καμία σχέση. Αυτό δεν το ξέρω. Δεν το ξέρεις. Λοιπόν, το διαδίκτυο δεν έχεις καθόλου. Πού να πω? Το διαδίκτυο. Τι είναι το διαδίκτυο? Καλά, ό,τι πεις. Λοιπόν, κοίτα, πρέπει να επισκεφτείς ένα συνεργείο μυαλό, στο Βιλιάδε. Πώς είναι αυτό? Πάμε μαζί γιατί μου λες μπορεί και να καθίσεις.